Εάν είσαι άτομο το οποίο εξασχοληθήκες με business ή μπορεί να σπουδάσεις MBA, να συζητήσουμε κάποια πράγματα actually, τα οποία μπορεί να έμαθες στον συγκεκριμένο τομέα, ή αν είσαι άτομο το οποίο εξασχολήθηκες με startups. Θα συζητήσουμε για πράγματα τα οποία έχεις ξανακούσει. Καταρχάς, για τις επόμενες εβδομάδες βάρτουμε στο calendar σου. Okay? Είμαστε τη συγκεκριμένη στιγμή ένα συγκεκριμένο αριθμό ατόμων. Θέλω να δω πόσοι θα είναι εδώ στις επόμενες εβδομάδες. Γιατί ο μέσος όρος είναι ότι κάποιοι μπαίνουν στα calls, το δεύτερο call είναι λιγότεροι, τρίτο call λιγότεροι, βάσει στατιστικών. Όσοι είναι στο 89ο call κάνουν περισσότερα λεφτά από ό,τι έκαναν στο πρώτο call το οποίο είχαμε μπει μαζί. Τώρα το πόσα λεφτά θα βγάζεις έξτρα 150 το μήνα, 300 το μήνα ή 2.000 το μήνα, εξαρτάται 100% πάνω σου. Σήμερα θέλω να μιλήσω λίγο παραπάνω στο κομμάτι των επιχειρηματικών της Ακαδημίας μας, το affiliate marketing. Θα συζητήσουμε επίσης για τον πατροπαράδοτο τομέα των επιχειρήσεων, τα startups. Actually, έκανα μια πολύ καλή φιλική σχέση και επαγγελματική με κάποια παιδιά εδώ πέρα στην Ταϊλάνδη που έχουν έναν πολλά πετυχημένο startup. Συζητούσαμε λίγο για τον τομέα των startups, τον ανταγωνισμό του ανοίξεις μια εταιρεία. Μοιραστήκα μαζί μου κάποια στατιστικά, κάποια facts, τα οποία έβλεπα τον καιρό που έβλεπα σεμινάρια startup στην Κύπρο. Πριν να ξεκινήσω με την Ακαδημία, προσπαθούσα να κάνω το δικό μου tech startup. Και εκεί πέρα ήταν που κατάλαβα το ότι το να ξεκινήσεις actually μια παραδοσιακή επιχείρηση, έναν παραδοσιακό startup είναι πολλά πιο ρίσκι παρά να ξεκινήσεις το δικό σου affiliate business. Για πολλούς λόγους τους οποίους θα συζητήσουμε στις επόμενες εβδομάδες, και στο τέλος αυτού του call θα συζητήσουμε επίσης στο πώς μπορείς στο τέλος του Σεπτέμβρη minimum να χτίσεις τα πρώτα σου 300 ή 600 δολάρια παθητικό εισόδημα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε όμως. Καταρχάς, θέλω να κάνω μαζί μας έναν share screen για να γνωρίζουμε όλοι λίγο περισσότερο τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να χτίσουμε εισόδημα μέσω της Ακαδημίας μας. Ο πρώτος τομέας τον οποίο γνωρίζουμε, θεωρώ, όλοι μας, είναι προφανώς οι τρόποι με τους οποίους εκπαιδευόμαστε στην Ακαδημία για έξτρα εισόδημα. Μισό λεπτό να κάνω share screen το slideshow. Και προφανώς έχουμε εδώ πέρα το forex trading, κρυπτονομίσματα και ούτω καθεξής. Καταρχάς, γράψτε μου 888 εάν γνωρίζεις τους τρόπους με τους οποίους μπορείς να κάνεις εισόδημα μέσω τους συγκεκριμένους 7 τρόπους με τους οποίους μπορείς να κάνεις εισόδημα μέσω της Ακαδημίας μας. Forex, crypto, χρηματιστήριο, dropshipping, social media, πωλήσεις. Γράψτε μου 777 εάν γνωρίζεις αυτούς τους τρόπους. Παιδιά, θεωρώ ότι όλοι τους γνωρίζουμε, γιατί αν δεν τους γνώριζες, δεν ήξερες για ποιο λόγο πληρώνεις τα διδακτρά σου. Okay. Ωραία, αστιεύκο. Ωραίος. Ο Γιάννης γνωρίζει, ο Σταμάτης, ο Μιχάλης, ο Δημήτρης, ο Γιάννης, τέλεια. Τώρα, ένα κομμάτι το οποίο βάζουμε τώρα τις σωστές βάσεις, το σωστό foundation μέσα στην ελληνόφωνη κοινότητα είναι το affiliate marketing κομμάτι. Ο λόγος είναι λόγω του ότι έχουμε το καλύτερο foundation να χτίσουμε έναν πολύ ωραίο παθητικό εισόδημα στα αγγλικά και θέλουμε τώρα να μεταφέρουμε την ίδια γνώση, το ίδιο value και καθοδήγηση στα ελληνικά. Όπως είχαμε κάνει αρχικά με το Forex, μετά με τα crypto, τώρα κάνουμε το ίδιο πράγμα με το affiliate marketing. Τώρα με πάρα πολλά απλά λόγια όμως, καταρχάς, τι είναι το affiliate marketing, γιατί πρέπει να με νοιάζει ρε Κυριάκο. Να σας πω θεωρία, να σας συγκρίνω λίγο με τον παραδοσιακό τομέα των επιχειρήσεων, αλλά θα ξεκινήσω πρώτα με έναν πολύ απλό παράδειγμα. Γράψτε μου 4-4 μες στο chat όσοι έχουμε Revolut. Okay, γράψτε μου 4-4 μέσα στο chat εάν έχεις την Revolut. Αν δεν γνωρίζετε τι είναι η Revolut, δεν ήξερα αν το έχουν στην Ελλάδα, γιατί βλέπω ότι έχουμε και Ελλαδίτες μαζί μας. Είναι μια online banking υπηρεσία, ρε παιδιά. Νομίζω actually πλέον γίνει και επίσημα τράπεζα. Okay, η Έμιλη έχει Revolut, ο Γιάννης, ο Μάικ, ο Δημήτριος, ο Σταμάτη, ο Γιάννης, η Ελβίρα. Okay, όλοι έχετε Revolut, τέλεια. Η Revolut, ρε παιδιά, θεωρώ ότι όλοι έχουμε προσέξει αυτό το μήνυμα, το οποίο τώρα δεν μου το ευκάλεν σήμερα, που μας βγάζει σε τακτά χρονικά διαστήματα, σύστησε ένα φίλο σου, 24 ώρες μείνανε και θα πάρεις 60 ευρώ. Γράψε μου ένα, σου βγάζει και εσέναν αυτό το μήνυμα ή αν είναι μόνο εμένα. Τώρα δεν το έχω. Να δούμε το inbox. Εδώ. Και το βγάζει κάθε φορά. Χωρίς υπερβολή, ξανά και ξανά. Δείτε το ρε παιδιά. Πριν 22 Αυγούστου, πριν 7 μέρες, μου είχαν βγάλει αυτή την ειδοποίηση. Και κάθε εβδομάδα σου λέει ότι έχουν μείνει 24 ώρες να συστήσεις ένα φίλο σου
για να βγάλεις 60 ευρώ. Okay, το βλέπετε. Πριν 13 Αυγούστου ξαναείχαμε και προφανώς υπήρχε και πριν τις 13 του Αυγούστου. Τι κάνει εδώ η Revolut? Στην ουσία το τι έρχεται να κάνει η Revolut, έρχεται και σου λέει, ξέρεις τι, προώθα τις υπηρεσίες μας σαν Revolut σε φίλους σου, συγγενείς σου, και αν κάνουν κάποια κριτήρια, 1, 2, 3 λέει ότι πρέπει να κάνουν account, να κάνουν το KYC τους και μετά να πάρουν ένα συγκεκριμένο αριθμό λεφτών μέσα στον λογαριασμό τους. Μετά πρέπει να κάνουν και 3 συναλλαγές. Όταν πληρούν τα 4 κριτήρια αυτά, τα άτομα τα οποία συστήσες στη Revolut, πληρώνεις 60 ευρώ. Τώρα, δεν είναι άσχημο, okay? Δηλαδή, αν σου αρέσει η Revolut, αν την χρησιμοποιάς στο να κάνεις τη συγκεκριμένη διαδικασία να βγάλεις 60 ευρώ, δεν είναι καθόλου άσχημο. Το θέμα όμως είναι ότι δεν είναι παθητικό, γιατί πληρώνεσαι μια φορά. Ενώ η Revolut πληρώνεται από τον κόσμο που συστήνεις κάθε μέρα βάσει συναλλαγής. Δηλαδή, σκέφτου ο average πελάτης της Revolut δεν ξέρω πόσα λεφτά κάνει σε όγκος συναλλαγών ανά μήνα. Αντί να πληρώνεσαι που είναι τα ποσά, εσύ πληρώνεσαι απλά 60 ευρώ τον μήνα. Και ο λόγος που το κάνει αυτόν η Revolut είναι λόγω του ότι actually της Revolut συμφέρει της παραπάνω να δώσει 60 ευρώ σε εμάς, να συστήσουμε εμείς πελάτες για την ίδια, παρά να βάζει διαφημίσεις. Γιατί ο μέσος όρος του πόσο κοστίζει της Revolut να συστήσει έναν πελάτη μέσα στη Revolut μέσω διαφημίσεων είναι 180 με 240 ευρώ. Άρα σκέφτομαι ότι με το να χρησιμοποιήσει το affiliate μοντέλο της η Revolut πληρώνει πολύ πιο λίγα για να φέρει νέους πελάτες και προφανώς πληρώνονται και οι πελάτες της. Για παράδειγμα, εμένα ο αδερφός μου ο Γιώργος πριν χρόνια μας είχε συστήσει όλη την οικογένεια στη Revolut. Εγώ είμαι ο Γιώργος, τον αδερφό μου εξήγησα στη Revolut. Είχε κάνει, αν δεν κάνω λάθος, 300 με 320 ευρώ καθαρά με την οικογένεια μας. Okay? Τώρα, αν πράσει κάπως, ρε Κυριακό, που κολλάει η Revolut, τι με νοιάζει η Revolut. Ο λόγος είναι λόγω του ότι το ίδιο μοντέλο χρησιμοποιεί η Ακαδημία μας, με τη μοναδική διαφορά ότι μιλούμε για παθητικών μηνιαίων εισόδημα. Εάν είδες τα posts τα οποία βάζουμε κάθε Σάββατο Κυριακή μέσα στην ομάδα μας, κάθε Παρασκευή Σάββατο μέσα στην ομάδα μας που πληρώνομαστε τα παθητικά εισοδήματα, είναι αντίστοιχο με τη Revolut, απλά η Ακαδημία μας σε πληρώνει σε μηνιαία βάση, δεν είναι μία φορά. Και το πώς λειτουργούν οι πληρώμες στην ουσία στην Ακαδημία, θεωρώ ότι όλοι τα γνωρίζετε, απλά το κάνουμε για να φρεσκάρουμε το μυαλό μας. Με το να συστήσουμε 6 μαθητές στην Ακαδημία είναι 300 ευρώ το μήνα, 12 μαθητές είναι 600 ευρώ το μήνα, 30 μαθητές 1000 ευρώ το μήνα, 75 μαθητές 2000, 225 μαθητές 5000 και ούτω καθεξής. Σήμερα θα σας δείξω πρακτικά πώς μέχρι το τέλος του Σεπτέμβρη θα πάμε σε αυτά τα δύο σημεία. Κυριάκο, είναι εγκυμένο? Φυσικά και όχι. Αν κάνεις το τι θα δείξω σήμερα, στο μήνυμα μαζί μου μέχρι το τέλος, με τα νούμερα που θα δείξω σήμερα, θα το κάνεις, ναι. Θα το κάνεις προφανώς εμπάνω σου, ρε παιδιά. Εγώ μπορώ να σου δείξω τον τρόπο, μπορώ να σου βοηθήσω στο maximum, να είμαι δίπλα σου σε κάθε step. Προφανώς δεν το μπορώ να το κάνω εγώ για εσένα. Εγώ προσωπικά όμως, ρε παιδιά, μου πήρε 6 μήνες να πάω σε αυτόν το σημείο. Τώρα, μου πήρε 6 μήνες όμως, αφού πήρα την απόφαση να δω σοβαρά το affiliate marketing κομμάτι και θα εξηγήσω τι σημαίνει να το δω σοβαρά. Πόσο καιρό μου πήρε να πάρω την απόφαση να το δω σοβαρά? 2 χρόνια. Τώρα, αν είσαι στη φάση του να σου πάρει 2 χρόνια να δεις σοβαρά το affiliate marketing στην Ακαδημία μας, 2 μήνες, 2 εβδομάδες ή 2 λεπτά με το τέλος της συγκεκριμένης κλήσης, είναι 100% πάνω σου. Αλλά μπορώ να σου δείξω μέσα σε 6 μήνες κάνοντας ό,τι ακριβώς έκανα εγώ, γιατί actually αύριο στο call, θα αναφέρω και για την κλήση αύριο, θα ανακοινώσουμε το ίδιο σύστημα που χρησιμοποίησα εγώ να πάω Platinum 5.000. Τώρα, αν πράσει κάπως, ρε Κυριακό, δεν πάω Platinum 5.000, οκ. Χαλάσε να πάει στις 2.000 το μήνα σε 6 μήνες. Είναι καθαρά πάνω σου, αλλά για να με under-promise over-deliver, μπορώ να σε βοηθήσω μέχρι το τέλος της χρονιάς να είσαι στο Platinum 2.000. Ρεαλιστικά, ακολουθώντας το σύστημα της Ακαδημίας μας. 2 διευκρινήσεις όμως και θα προχωρήσουμε στο πιο πρακτικό κομμάτι. Νούμερο 1, ο αριθμός των μαθητών που πρέπει να συστήσουμε σαν συνεργάτες στην Ακαδημία, εδώ πέρα, εδώ πέρα, εδώ πέρα και ούτω καθεξής. Δεν είναι όπως στη Revolut, που στη Revolut πληρώνεσαι μόνο με όσους συστήσεις εσύ. Οκ. Θα με πληρώσει εμένα η Revolut αν εγώ συστήσα τον Γιώργο, αλλά ο Γιώργος συστήσε ένα άλλο 150 άτομα στη Revolut. Η Ακαδημία μας σε πληρώνει για την δουλειά που έκανε ολόκληρος ο οργανισμός σου. Άρα, αν εγώ για παράδειγμα συστήσα 5 άτομα στην Ακαδημία, πληρώνουμε 300 ο μήνα. Ναι, μα από αυτούς τους 5 αν οι 3 είναι full πορωμένοι με την Ακαδημία, ξέρουν το όραμα, καταλαβαίνουν τη χρησιμότητα της Ακαδημίας και συστήσουν από 100 άτομα ο καθένας, τότε αυτοί οι 3 πληρώνονται από 2 με 2.500 χιλιάρικα το μήνα, επειδή υπάρχει ακόμα έναν bonus στην Ακαδημία μας, το οποίο θα συζητήσουμε στα επόμενα μας call.
Ναι, μα εγώ έστησα 5 άτομα, αλλά επειδή ο οργανισμός μου είναι πάνω από 225 μαθητές, πληρώνω με $5,000 το μήνα. Καθόλου άσχημα, ναι. Συν του ότι εδώ πέρα μιλούμε γενικά για άτομα τα οποία θέλουν έξτρα πηγές εισοδημάτων. Δηλαδή δεν είναι ότι πρέπει μόνο να συστήνουμε κόσμο. Γιατί γενικά το προϊόν μας είναι οι έξτρα πηγές εισοδημάτων, είτε μέσω trading, είτε μέσω crypto, είτε μέσω affiliate και ούτω καθεξής. So, φεύγει και ο φόβος που υπάρχει πολλά στην Κύπρο. Θεωρώ ότι όλοι μας το έχουμε δει, ότι ρε Πατανιά μου, αν είναι πυραμίδα το πράγμα, που ο μόνος τρόπος για να κάνεις λεφτά είναι με το να συστήσεις κόσμο. Θεωρώ ότι όλοι μας το έχουμε ζήσει. Έκαναμε τα πρώτα μας σκέτη αντιγράφοντας copy-paste ένα trade. Σκέφτου τώρα ότι έχεις την δυνατότητα να κάνεις λεφτά, χωρίς λεφτά, να χτίσεις τον πολλαπλασιαστή στην Κύπρο την κάσα σου με το affiliate κομμάτι, για να έχεις μετά κεφάλαια να βάλεις για τα δίδακτρα σου, στα crypto σου, στο forex σου και το καθεξής. Τώρα, κάτι άλλο που θέλω να μοιραστώ μαζί σας είναι λίγο. Αν ήθελες να ανοίξεις μια επιχείρηση, και μιλούσα με έναν παιδί το οποίο πριν να ξεκινήσει στην Ακαδημία μας ήθελε να ανοίξει μια παραδοσιακή επιχείρηση, ο τομέας των επιχειρήσεων υπάρχει κάτι το οποίο αποκαλείται τον Death of Valley. Αν έκαμες ποτέ MBA ή πήγες να ασχοληθείς με startup, θεωρείται εξαγούσες το. Όπου τα πρώτα 3 χρόνια είναι εκεί πέρα όπου κηρύττουν πτώχευση οι περισσότερες επιχειρήσεις. Και ο μέσος όρος των επιχειρήσεων που βγαίνει break-even, όχι κέρδος, break-even είναι στα 3 χρόνια. Πολλοί λαλούν μου καλά ρε Κυριακό, γιατί να μην παρανοίξω έναν περίπτερο, έναν εστιατόριο, έναν μπαρ, έναν κλαμπ, παρά να κάνω affiliate. Χωρίς, δεν είναι ότι τα μειώνω, αλλά να είσαι διατεθειμένος να δώσεις τουλάχιστον 15.000 ευρώ ή να κάνεις ένα δάνειο τουλάχιστον 15.000 ευρώ και έναν 80% πιθανότητα να κηρύξεις πτώχευση. Ή αν είσαι από τους λίγους που το βλέπουν σοβαρά με την επιχείρηση τους, να βγάλεις τα λεφτά σου πίσω στα 3 χρόνια. So, γενικά το τι κάνουμε με την Ακαδημία μας όσον αφορά με το affiliate κομμάτι, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα με το να χτίσεις μια παραδοσιακή επιχείρηση, αλλά η επένδυση σου αντί να είναι 15 με 70.000 δολάρια ανάλογα με το business model το οποίο θέλεις να ξεκινήσεις, είναι απλά τα 250 ευρώ που πληρώνεις το μήνα. So, ρώτα τον εαυτό σου, okay, ποιος συμφέρει παραπάνω. Μπορείς να βγάλεις τα λεφτά σου break-even κυριολεκτικά τούτον τον μήνα, ενώ είδαμε το Death of Valley στα startups είναι 1 με 3 χρόνια. Και επίσης, αν ξεκινήσεις τη δική σου επιχείρηση, καταλαβαίνεις, αν γνωρίζεις άτομο δικό σου το οποίο έχει το δικό του περίπτωση καφετέρια, είναι 24 ώρες πάνω στην καφετέρια. Κυριολεκτικά. Γνωρίζω αυτά τα άτομα, δεν κοιμούνται. Εσύ με 2 ώρες την ημέρα part-time μπορείς να χτίσεις full-time εισόδημα. Κάτι ακόμα πιο ωραίο, αν θα ανοίξεις τη δική σου παραδοσιακή επιχείρηση, το πιο πιθανό να τα κάνεις όλα μόνος σου. Εδώ πέρα στην Ακαδημία μας, τα μαθήματα κάνουν τα άλλοι για εσένα. Την πρόθεση την κάνουν άλλοι για εσένα. Την επεξήγηση την κάνουν άλλοι για εσένα. Το training το κάνουν άλλοι για εσένα. Το σύστημα το κάνουν άλλοι για εσένα. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις εσύ είναι αυτό το οποίο θα πούμε σε λίγο, την πρόσκληση. Συν το ότι έχουμε νέα προϊόντα αξιοπιστία και αναγνώριση στον τομέα του δικτυακού marketing τα τελευταία 11 χρόνια. Ενώ αν ξεκινήσεις μόνος σου, πρακτήσεις την αξιοπιστία και την αναγνώριση από το 0. Και πολλοί άλλα σημαντικά κομμάτια, ρε παιδιά. Π.χ. αν ξεκινήσεις ένα περίπτωση στην Κύπρο, δεν είναι ότι αποκλείεται να πετύχεις, αλλά ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος. Η Ακαδημία μας στην Κύπρο, πολλά μικρός ανταγωνισμός. Τώρα ξεκινούμε την Ακαδημία στην Κύπρο. Επίσης, μες στους 3 πρώτους μήνες σου μπορείς να χτίσεις τουλάχιστον $300 το μήνα, ενώ μες στους 3 πρώτους μήνες με μια παραδοσιακή επιχείρηση αποκλείεται να κάνεις κέρδος. Και 99% αποκλείεται να κάνεις κέρδος. Και τα 2 τελευταία που είναι επίσης πολλά σημαντικά. Πολλοί κάνουν τα ρε παιδιά overlook. Αν ανοίξεις τη δική σου επιχείρηση, δεν υπάρχει σύστημα. Πρέπει να τα κάνεις όλα από 0, trial and error, μέχρι να χτίσεις actually τα δικά σου SOPs, Standard Operation Procedures, ενώ στην Ακαδημία μας υπάρχουν ήδη τα SOPs, υπάρχει ήδη το Fast Start, υπάρχει ήδη η ύλη, υπάρχει ήδη το τι χρειάζεται να κάνει κάποιος για να βγάζει 5.000 το μήνα με το affiliate, 5.000 το μήνα με το trading, 5.000 το μήνα με τα crypto. Απλά πρέπει να τα ακολουθήσουν. Και η στήριξη με το που είσαι στην Ακαδημία μας πιάνει στο mentorship. Το mentorship, ειδικά ρε παιδιά, θέλω να σταθώ λίγο σε τούτον, μεν το λαμβάνεις σαν δεδομένο. Μιλούσα με μια άλλη κοπέλα που ήθελε να την καθοδηγήσω σήμερα το πρωί με την άλλη μου την εταιρεία που ξεκινήσαμε με το software. Παρεμπιπτόντως, κάτι πολλά σημαντικό το οποίο είναι πολλά όρμη είναι Ακαδημία. Μπορεί να είσαι κάπως ρε, θέλω να κάνω το affiliate ή δεν τα καταφέρνω με το affiliate. Ρε παιδιά, το startup το οποίο σας είχα πει ότι θα ήθελα να ξεκινήσω το 17 και actually τελικά δεν τα κατάφερα, ξεκινήσα το 24 φέτος.
με connections τα οποία μου έμαθε η Ακαδημία, με partnerships τα οποία έκανα μέσω της Ακαδημίας. Σε την παραδοσιακή επιχείρηση που ήθελα να κάνω πριν την Ακαδημία, ξεκίνησα την actually το beta version της το Γενάρη του 2024. Τώρα είμαστε actually profitable business μέσα σε λιγότερο από 6 μήνες. Μάντεψε πώς το έχτισα. Ακριβώς όπως έχτισα το affiliate της Ακαδημίας, το Platinum 5.000. So, το τι είναι να μάθεις τις επόμενες εβδομάδες σε τα trainings, το τι είναι να μάθεις με τα trainings του Φάνου, του ΦΕΣΑ, μέσω της Ακαδημίας, and skills τα οποία μπορείς να κάνεις μετά να ανοίξεις οποιοδήποτε business. Γιατί το affiliate marketing είναι όντως business, απλά χρειάζεται να πληρώσεις 10-20 ευρώ για mentorship. Συμπεριλαμβάνεται στο πακέτο σου. Που είναι αρνητικό κατά την άποψή μου, γιατί πολλές φορές δεν εκτιμούμε την καθοδήγηση που παίρνουμε από ανθρώπους, γιατί απλά την πληρώσαμε. Τώρα, το τελευταίο το οποίο θέλω να δείξω από θέμα νούμερων για να καταλάβεις το point στην ουσία στο που βρίσκεσαι. Νούμερο 1, εδώ είναι κάποια στατιστικά το πόσοι πληρώνονται στην Ακαδημία μας. Αυτά τώρα είναι τα στατιστικά του affiliate. Okay? Όχι του trading. Το trading προφανώς είναι πολλά παραπάνω, γιατί σχεδόν όλοι οι μαθητές μας βγάζουν έστω και λίγο κέρδος. Εδώ πέρα μπορείς να δεις ότι βάσει στατιστικών στην Ακαδημία μας, 79% των affiliates μας πληρώνονται περίπου $77 το χρόνο profit με $500. Μετά 9,9% των affiliates μας είναι μεταξύ του 500 με 1500, 6% είναι μεταξύ του 1500 με 5000, 2,4% στις 5 με 10 και ούτω καθεξής. Τώρα, σκέφτουν λίγο. Δεν έχουμε όλοι τα ίδια groups, δεν έχουμε όλοι τους ίδιους καθηγητές, δεν έχουμε όλοι το ίδιο compensation plan με τις πληρωμές που σας έδειξα εδώ πέρα. Actually, εδώ έσβησα το. Okay. Το compensation plan της Ακαδημίας μας. Δεν έχουμε όλοι τα ίδια conventions, τα ίδια σεμινάρια. Ποια είναι η διαφορά? Ότι τα άτομα σε αυτήν την κατηγορία, αυτές τις κατηγορίες, είναι άτομα τα οποία ήταν το πιο σοβαρά σε σύγκριση με τα άτομα πιο κάτω. Όμως το ότι με εντυπωσιάζει εμένα είναι ότι ακόμα και τα άτομα που δεν το βλέπουν σοβαρά, που είναι το 79%, ρε, κάτι κάνουν. Μπορεί να μου πεις, μα ρε Κυριακό, χαρά στα $77 το χρόνο. Ρε παιδιά, για όνομα του Θεού, οι πιο πολλές επιχειρήσεις κηρύττουν πτώχευση. Όχι βγαίνουν μείον, πτώχευση, δεν τα νούμερα. Πλην 50.000, αυτά είναι δολάρια. Εδώ πέρα εσύ, θεωρητικά, και να είσαι στον κόσμο σου να μην κάνεις τίποτε, απλά να ακολουθήσεις το 1% του τι να πούμε, να βγάλεις 70 ευρώ. Μπορεί να πεις, ρε, προφανώς δεν θα μου αλλάξουν τη ζωή μου 70 ευρώ. Μιλώ να μην το δεις σοβαρά. Ενώ αν ανοίγεις ένα startup και δεν το βλέπεις σοβαρά, να βγαίνεις με 50.000 μέσον όρο δάνειο. Χρέη. Άρα, ξανά, δεν το λέω για να σου δείξω ότι το να ανοίξεις startup δεν δουλεύει. Φέτος ανοίξα δικό μου startup, είναι Αύγουστος, είμαστε profitable startup. Το point όμως είναι ότι έχεις τη δυνατότητα να κάνεις έναν πολύ πιο highly paying business model με πολύ μικρότερο investment μπροστά. Και εδώ πέρα μπορούμε να δούμε κάποια νούμερα της Ακαδημίας μας, real time, του πόσα πληρώνει. Μπορούμε να δούμε ότι την τελευταία χρονιά η Ακαδημία μας πλήρωσε $175 εκατομμύρια σε affiliates, περασμένο μήνα περίπου κάθε μήνα 14 εκατομμύρια, κάθε εβδομάδα 3,3 εκατομμύρια και ούτω καθεξής. Μπορείς να δεις τις πληρωμές. Άρα τι σου δείχνω, δεν είναι ένα μοντέλο το οποίο τώρα ξεκινούμε, θα το χτίσουμε, μπορεί να δουλέψει, ήδη δουλεύει, ήδη το κάνουμε από το 2018. Εσύ απλά το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι plug and play. Και δεν χρειάζεται να πληρώσεις 50-100 χιλιάδες initial investment. Αν μιλούμε για την Κύπρο, και λίγο πιο κάτω, 15-20 χιλιάδες θα ανοίξεις περίπτερον. Το μόνο σου investment είναι $250 που εξηγήσεις στην Ακαδημία μας, με την προοπτική τα ποσοστά των residuals που εξηγήσαμε στην αρχή του call μας. Βάλτε μου μέσα στο chat 444 εάν βγάζουν νόημα τούτα τα στατιστικά που μοιράστηκα μαζί σας ως τώρα, γιατί ξανά αυτά δεν είναι δικές μου έρευνες, ρε παιδιά. Αυτά είναι νούμερα στον τομέα των επιχειρήσεων που υπάρχουν εκεί έξω. Αν θέλεις να ανοίξεις ένα tech startup, έναν περίπτωση, ένα εστιατόριο, μια καφετέρια, έναν bar, whatever. Ωραία. Τώρα, όλα καλά και ωραία, ρε Κυριακό μου. Πώς προχωρούμε τώρα? Το να ανοίξεις ένα startup, ρε παιδιά, υπάρχει μια σειρά trainings, εκπαιδεύσεων, τα οποία θα κάνουμε μέσα στις επόμενες εβδομάδες. Για σήμερα όμως, θέλω να μοιραστώ μαζί σου τον πιο εύκολο και απλό τρόπο με τον οποίο μπορούμε σήμερα να ξεκινήσουμε τον business σου στην Ακαδημία και να κάνεις
στη χειρότερη περίπτωση δωρεάν τα δίδακτρα σου στις επόμενες 15 μέρες. Okay. Γράψτε μου μέσα στο chat 555 πόσοι από εσάς έχετε social media. Okay. Αν έχεις social media, για να δω θα δουλέψουμε μόνο με social media ή αν θα συζητήσουμε και τον παραδοσιακό τρόπο με τηλέφωνο. Τώρα τα social media δεν θέλω να είσαι influencer, δεν χρειάζεται να είσαι influencer. Αν με ακολουθείς στα social media, ρε παιδιά, έχω 2.000 followers. Δεν είναι ότι έχω του κόσμου τους followers. Αλλά μάντεψε τι. Δόξα ο Θεός με το θύμα του Θεού πια πλάτινου 5.000. Άρα σκέφτω αν έχεις 1.000 followers, 500 followers. Μαθηματικά, τουλάχιστον μπορούμε να πιάμε τα διδάκτρα σου δωρεάν. Πιάσει, μιλώ πολλά under promise over deliver. Ο Γιώργος λέει ούτε 700 δεν έχω. Καλά πληρώνεσαι όμως. Μπορείς και καλύτερα εννοείται. So το point είναι ότι ρε παιδιά δεν χρειάζεσαι να έχεις πολλούς followers, χρειάζεται όμως να χτίσεις σωστά τα social media σου από τώρα και να πάει ή να το εκμεταλλευτείς σωστά. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι όμως γιατί η Λούνα ένιξε ότι θέλει να κάνει. Be right back. Έλα ρε παιδιά, λοιπόν. Η Λούνα όπως πάντα καθέτουν μπροστά την πόρτα. Έπιασε την δόση της για Κυριάκος, τώρα ήθελε δόση Θεόνη. Λοιπόν, λέει και στο chat και να μην έχεις social media, έχουμε στο έτοιμο υλικό. Ακριβώς. Λόγω του ότι ρε παιδιά και να μην έχεις social media, μπορούμε actually να σου χτίσουμε, έχουμε έτοιμο υλικό να σου δώσουμε για να χτίσεις και τα social media σου και το κομμάτι σου στο affiliate. Πρέπει να έχεις όρεξη βασικά, για ειλικρίνα. Πρέπει να έχεις όρεξη και θέληση. Τώρα, θα σου κάνω, αυτό είναι κάτι το οποίο αποκαλώ ανακοίνωση. Μισό λεπτό, συζητάμε το με τον Νικόλα. Μισό λεπτάκι, Νικόλας. Να σας το κάνουμε ένα share screen. Θέλω να πάρουμε όλοι μας το κινητό μας έξω. Καταρχάς, παιδιά, βγάλτε μια φωτογραφία, βγάλτε μια φωτογραφία των συγκεκριμένων call, ποστάρετε στα social media σας, κάμετε με tag, μπορείτε να δείτε το όνομα μου και κάμετε tag όσους βλέπετε σήμερα στο call, ρε παιδιά. So, όσοι είσαστε σήμερα στο call, γράψετε μέσα στο chat σας τώρα και θα κάνουμε ο ένας τον άλλον tag. Γιατί λόγω του ότι στα social media το ένα πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό είναι το cross-networking. Λόγω του ότι μπορεί εγώ για παράδειγμα τώρα σας κάνω tag. Όσοι γράψετε το tag, το username σας στα social media, θα βγάλω φωτογραφία τώρα μόλις τελειώσουμε και βασικά να βγάλω τώρα. Και θα σας κάνω όλους tag. Και το τι σε βοηθάει εσένα. Προφανώς δεν με γουστάρουν όλοι στα social media, αλλά μπορεί για παράδειγμα κάποιος να δει την Emily που την έκανα tag και να κάνει relate με την Emily περισσότερο από εμένα. Μπορεί να δει κάποιος τον Γιώργο, τον Γιάννη, whatever, μέσα στο call μας που τον έκανα tag και να ταυτιστεί περισσότερο μαζί του από ότι με εμένα και στο τέλος να θέλει να κάνει business μαζί σου. Και anyway, μια ομάδα είμαστε, ο ένας είμαστε εδώ να βοηθήσει τον άλλο. So, ωραία, έχουμε εδώ με τα handles σας, θα σας κάνω tag. Βγάλτε μια φωτογραφία ρε παιδιά και θα κάνουμε ένα στον άλλον tag. Τώρα, το πρακτικό κομμάτι της ημέρας σήμερα είναι το εξής. Θα ανεβάσεις 4 stories. Story νούμερο 1. Η φωτογραφία από σήμερα, το call που κάνουμε τώρα, η φωτογραφία είναι η βίντεο και απλά γράψε κάτι του στυλ είμαι ευγνώμων για τη νέα συνεργασία που ξεκίνησα. Και ανεβάσου το. Και κάνε τους όλους tag, όλα τα παιδιά που είναι μέσα στο call, όσοι βάλασαν βασικά το handle τους μέσα στα σχολεία. So, το πρώτο το οποίο θα ανεβάσεις είναι αυτόν. Γιατί? Ο λόγος είναι λόγω του ότι όταν ξεκίνησα εγώ στην Ακαδημία, ρε παιδιά, ήμουν ένας φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, κάθε νύχτα έβγαινα έξω να πιω ποτόν γιατί νόμιζα αυτή ήταν η φοιτητική ζωή. Νόμιζα ότι αν δεν πάω στρακότο να κοιμηθώ τη νύχτα, δεν ζούσα φοιτητική ζωή. So, όλος μου ο κύκλος ήξερε με σαν τον φοιτητή σερβιτόρων του Πανεπιστημίου Κύπρου, που κάθε βράδυ πήγαινε στα μπαρς και στα πάρτι των. Ράθιμε κάμπος τα λένε, εκείνα τα κομματικά πράγματα που υπάρχουν στα πανεπιστήμια, πρωτοπορία, προοδευτική κλπ. Πήγαινα σε όλα εκείνα τα πάρτις, γιατί νομίζω ότι αν να ζήσω φοιτητική ζωή είναι έτσι. So, αυτή ήταν η εικόνα γενικότερα που ο κόσμος είχε από εμένα. Εντάξει. Άρα όταν ξεκίνησα να μιλώ με τον κόσμο για το συγκεκριμένο business, προφανώς πολλοί δεν με είχαν σαν άτομο που μπορούσαν να εμπιστευτούν για επιχειρηματία. Όμως με το να ξεκινήσω να κάνω tag τον Γιώργο, τον Φεσάν, τον Μάικ, την Έμιλιν, τον Ιωάννη, τον Σταμάτη που είναι άτομα που δεν έχουν τέτοια αρνητική εικόνα ο κύκλος μου για αυτά,
ξεκινά να ανεβαίνει το credibility μου εμένα σαν Κυριάκος. Βγάζει νόημα αυτό που εξηγώ. Γράψτε μου 2-2-2 μέσα στο chat εάν βγάζει νόημα. Γι' αυτόν τον λόγο είναι τόσο σημαντικό το cross networking. Γι' αυτό αν δεις τα social media μου, όποτε ανεβάσω κάτι, τις πιο πολλές φορές θα κάνω tag άλλα άτομα. Γιατί? Λόγω του ότι τον Κυριάκο μπορεί να μην το γουστάρουν. Μπορεί όμως να δουν κάποιος στα tag μου, να τον γουστάρουν, να ταυτιστούν μαζί του, απευθείας ανεβαίνει και το credibility του Κυριάκου. Τώρα, το πρακτικό κομμάτι της άσκησης σήμερα είναι το εξής. Έχω σου το έτοιμο, απλά πρέπει να το αντιγράψεις. Και είναι αυτό το οποίο είπαμε στην αρχή του call. Μπορώ να σου δείξω μέχρι τις 31 Σεπτεμβρίου, ακριβώς σε ένα μήνα από τώρα βγάζεις 600 ευρώ το μήνα. Θα τα βγάζεις. Το script μπροστά σου. Απλά κάμε το copy-paste. Δεν μπορώ να πω στο Instagram σου να το κάνω. Okay, αλλά μπορείς να το κάνεις εσύ για εσένα. So, βγάλτε έναν screenshot. Καταρχάς, εάν, ρε παιδιά, εντάξει, επειδή κάνετε μου τα κόβει και λοιπά να με συγχύσουμε τα άτομα, να δω πώς μπορούμε να το κάνουμε να είναι πιο καθαρό. Ο Νικόλας ζωγραφίζει. Νικόλα, ποντζήσω Πικάσο, ρε. Κυριακό, να κλείσεις σε 5 λεπτά. Ναι. Γίνουμε σε 5 λεπτά, ρε παιδιά. So, άρα το πρώτο post, παιδιά, post 1, είναι story της σημερινής κλήσης. Βγάλτε αυτή τη στιγμή μια φωτογραφία του το call ή αν βγάλατε ήδη. Θα στείλω και εγώ μια φωτογραφία, ρε παιδιά, μέσα στις συζητήσεις. Νούμερο 2. Θέλω να έρθεις και να βάλεις, ανεβάζεις το πρώτο post της κλήσης τώρα και το δεύτερο post είναι, καθαρίσουμε λίγο την οθόνη. Έχω ιδέα πως καθαρίζει, αλλά anyway. Το δεύτερο post είναι να βάλεις το συγκεκριμένο κομμάτι. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος γιατί πρόσφατα μόλις συνεργάστηκα με τους Assets Accumulators από το VIP Lifestyle Group για να μάθουν day trading και investing. Τι κάνεις εδώ πέρα και είναι πολύ σημαντικό, κάνε tag το Instagram των Assets Accumulators και το Instagram του VIP Lifestyle. Γιατί το κάνεις αυτόν? Λόγω του ότι το Instagram του VIP Lifestyle και των Assets Accumulators έχουν πάρα πολλά success stories. Με το να κάνεις εσύ tag τα προφίλς, καταρχάς τα προφίλς της ομάδας μας θα σε κάνουν re-tag, re-share, απευθείας αυτόν χτίζει credibility. Και αυτόν το βάζεις σαν story 2. Μετά, story 3. Το story 3 είναι να μοιραστείς το γιατί ξεκίνησες. Θέλω να γίνω οικονομικά ελεύθερος και να ταξιδεύω. Μέσα σε μια εβδομάδα έβγαλα 1% του λογαριασμού μου και με βοήθησε να ξεκινήσω να καταλαβαίνω για επενδύσεις στα κρυπτονομίσματα. Και σε 13 μήνες, βρέξει χιονίσει, θα πάω Ήπιζα ή Μεξικό. Γιατί πάντεψε με το Empowered πρόγραμμα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, πάει Μεξικό, βρέξει χιονίσει. Τίποτε να μην κάνεις στο τέλος της χρονιάς, να με διαβάσεις, απλά να πληρώνεις τα δίδακτρα σου, εγγυημένα πας Ήπιζα ή Μεξικό. Όλα πληρωμένα από εμάς. Διαμονή, ποτών, φαγητά, δραστηριότητες, το μόνο που πληρώνεις είναι τα αεροπορικά σου. 3 νύχτες, 4 μήνες σε 4ο ή 5ο ξενοδοχείο. Αξίας 2.500 ευρώ. Ποιο είναι το point μου? Μόνο και μόνο να βάλεις το πράγμα, ρε παιδιά. Σκέψου λίγο, ρε, πόσοι από τους followers με να θέλασαν να πας Μεξικό ή Ήπιζα ή γενικά να ταξιδεύουν? Πάρα πολλοί. Πόσοι από τους followers με να θέλουν να μάθουν crypto? Αρκετοί. Πόσοι από τους followers με θα θέλουν να μάθουν forex? Πάρα πολλοί. Πόσοι από τους followers με θα θέλουν να γίνουν οικονομικά εξάρτητοι και ελεύθεροι? Αρκετοί. Με το να βάλεις το δεύτερο, το τρίτο story, ο κόσμος ταυτίζεται. Και μετά πας και βάζεις το story νούμερο 4, το οποίο ποιο είναι? Η κοινότητα μας έχει 2 με 3 διαθέσιμα spot καθοδήγησης για άτομα που θέλουν επίσης να μάθουν να παράγουν εισόδημα διαδικτυακά και να ταξιδεύουν. Εάν δεν θέλεις απλά να βλέπεις το ταξίδι μου που ξεκινώ τώρα και θέλεις να είσαι μέρος του ταξιδιού και να πάει μαζί Ήπιζα ή αν είναι Μεξικό μου να πάει, γιατί επιλέγεις που θέλεις να πάει. Αν είναι Μεξικό, απλά το αλλάζεις σε Μεξικό. Πες μου πιο κάτω στο poll. Και στο τέταρτο story βάζεις poll. Στο poll είναι put me on ή more information. Μέτραμε μέσα, θέλω περισσότερες πληροφορίες, whatever. So είναι 4 stories, το ένα μετά το άλλο και τα ανεβάζουμε την ίδια στιγμή. Τώρα, το τι έχεις να κάνεις τώρα, θα μπεις να ανεβάσεις αυτά τα 4 stories. Και αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, στέλνω σας τα βήματα, ρε παιδιά, μέσα στο chat, αποθηκεύσετε τα γιατί με το που θα κλείσει το call, θα διαγραφούν. Θα
πρέπει για τα επόμενα 3 λεπτά να μπούμε σαν είμαστε τώρα μαζί live και να ανεβάσουμε 4 posts. Και τέσσερα stories. Και θα τα ανεβάσω μαζί σας τώρα. Μπαίνω να κάνω ένα share screen και να δεις πρακτικά, γιατί μου αρέσει να κάνω action παρά να μιλώ θεωρητικά. Βγάλε ένα screenshot γιατί θα φύγει αυτό από την οθόνη σου τώρα. Λοιπόν, άρα σας τα έστειλα και πάμε να δούμε τώρα πώς γίνεται η διαδικασία. Καλά ρε Κυριακό, πόσο δύσκολο, πάρα πολλά δύσκολο να κάνω affiliate. Πάμε να δούμε αν είναι αρκετά δύσκολο. Λοιπόν, μπαίνεις στο Instagram σου και βάζεις το πρώτο story. Ευγνώμων για τους νέους συνεργάτες μας. Boom. Κάνε tag το VIP lifestyle, γιατί θα σε κάνουμε reshare. Βάλε και ένα sound αν θέλεις. Boom. Μπήκε το πρώτο story, παιδιά. Μέσα σε 30 δευτερόλεπτα πάμε να βάλουμε το δεύτερο story τώρα. Ποιο είναι το δεύτερο story? Πάμε να το κάνουμε μια αντιγραφή. Το δεύτερο story είναι αυτό εδώ πέρα. Έβρε μια καλή φωτογραφία σου και ανέβασε τη. Τώρα, δεν χρειάζεται να είναι professional, ρε παιδιά. Okay, πολύ λαρμονική και εγώ έχω professional φωτογραφίες. Δεν χρειάζεται. Απλά έβρε μια φωτογραφία σου και ανέβασε τη. Και μάντεψε τι, κάμε ξανά tag το group μας. Boom. Πόση ώρα μου πήρε? 40 δευτερόλεπτα να ανεβάσω το δεύτερο. Πάμε να ανεβάσουμε το τρίτο. Το τρίτο είναι γιατί ξεκίνησα. Ξεκίνησα για να μπορώ να ταξιδεύω τον πλανήτη και να πληρώνομαι και αν με αξιώσει ο Θεός να μπορώ να παρέχω επιλογές στα παιδιά μου για το μέλλον τους. Αυτό είναι το γιατί σου. Γι' αυτόν τον λόγο πρέπει να ξέρεις το γιατί σου, γι' αυτόν τον λόγο βάλαμε το γιατί σου. Boom. Story 3 επήγε. Και μετά story 4. Πέθηκε copy-paste που κάνω. Και κάνω κάτι άλλο. Και βάζεις και ένα... Ρε παιδιά. Άρα να κάνω μια κεφαλαίωση. Το συγκεκριμένο... ανεβάζουμε τα συγκεκριμένα 4 stories. Έχω ήδη στείλει μέσα στις ανακοινώσεις τα stories που πρέπει να ανεβάσουμε και τα έχω ανεβάσει εδώ πέρα ήδη. Okay. Νούμερο 1, αυτόν εδώ. Κυριολεκτικά, μπορείς να πάει να αντιγράψεις τώρα από το Instagram μου. Νούμερο 2, αυτόν εδώ πέρα. Οι φωτογραφίες προφανώς βάζετε δικές σας φωτογραφίες, ρε παιδιά. Νούμερο 3, αυτόν εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι το γιατί ξεκίνησες. Νούμερο 4, αυτόν εδώ. Και μετά περιμένεις 23 ώρες. Με το που περάσουν οι 23 ώρες θα έρθεις να κάνεις το εξής. Θα πας στο τελευταίο story. Θα κάνεις scroll προς τα πάνω και εδώ πέρα θα δεις όσοι έχουν δει το story σου. Και θα ξεκινήσεις να τους στέλνεις copy-paste το συγκεκριμένο μήνυμα. Γενικά θέλεις να δεις ποιοι από αυτούς είναι ανοιχτοί να ακούσουν περισσότερες πληροφορίες για την Ακαδημία μας. Το μήνυμα το οποίο θα στείλεις είναι το εξής. Μισό λεπτό να το βρω, να σας το ετοιμάσω. Είναι το εξής. Θα κάνουμε παράδειγμα τον Νικολή. Έλα ρε Νικολά μου. Θα το κάνεις αυτό στις 23 ώρες, γιατί anyway τα stories διαγράφονται κάθε 24, να δώσεις αρκετό χρόνο του Instagram να δείξει το story στους όσους περισσότερους γίνεται. Έλα ρε Νικολά μου, όλοι σε προσέξα πως είδες το story μου.
που ανέβασα χθες για τη νέα συνεργασία μου που ξεκίνησα. Ασχολήθηκες και εσύ ποτέ με crypto ή affiliate? Τώρα, αν γράφεις Greeklish, παιδιά, γράψε Greeklish και στέλνεις το. Και προφανώς αυτό θα το κάνεις με όλα τα άτομα τα οποία είδαν το story σου. Μπορεί να είναι 3, στέλνεις τους και στους 3, μπορεί να είναι 4, στέλνεις τους και στους 4. Και το τι θα κάνεις μετά, όσοι σου απαντήσουν στο μήνυμα θετικά, δηλαδή ναι, θετικά, εννοώ οτιδήποτε άλλο πέραν του ρε είσαι με τις πελάρες. Okay, μπορεί να σου πούν, Κυριάκο μου, ναι, ασχολήθηκα. Ναι, Κυριάκο μου, ασχολούμαι. Κυριάκο μου, δεν με ενδιαφέρουν εμένα αυτά. Όπως και να έχει, εντάξει. Όπως και να έχει, ό,τι και να έχει, στέλνει το δεύτερο μήνυμα αυτόν εδώ πέρα. Μπου. Έκαμε μου καρδιά ο Νικόλας. Άρα είναι θετικός. Έστειλα του το δεύτερο μήνυμα. Και αν ο Νικόλας μου πει ναι, κάνεις group chat με μέναν και τον Νικόλα στο Instagram. Εάν ο Νικόλας πει όχι, κάνει τον ευχαριστάς. Τέλεια Νικόλα μου, κανένα θέμα, καλή συνέχεια. Πώς κάνεις group chat? Πες ότι θέλω να συνδέσω τον Νικόλα με τον Φεσά. Είπε μου ναι ο Νικόλας. Βάζω Νικόλας, Φεσάς, boom. Hey guys. Συστήνω το Φεσά. Το πώς το συστήνεις είναι το να κάνεις την εξύψωση. Νικόλα μου, να σου συστήσω τον Φεσάν. Ο Φεσάς είναι ένας από τους καθηγητές μας στην Ακαδημία που με καθοδηγά στο πώς να χτίσω έξτρα πηγές εισοδημάτων. Βοήθησε πάνω από 100 άτομα στην Ακαδημία μας σε Ελλάδα και Κύπρο να χτίσουν έξτρα εισόδημα διαδικτυακά και ήθελα να τον συνδέσω μαζί σου για να κανονίσω μια κλίση έτσι ώστε να σου δείξει πώς λειτουργούμε σαν Ακαδημία, να δούμε εάν είναι κάτι το οποίο σε ενδιαφέρει και αν σε ενδιαφέρει, εάν πληρείς τα κριτήρια να δουλέψουμε μαζί, να συνεργαστούμε. Και από εκεί και πέρα αναλαμβάνει ο Φεσάς. Κάτι το οποίο όμως ξέχασα να ρωτήσω, όταν ο Νικόλας μου απαντήσει σε αυτό το μήνυμα ναι, ρωτώ τον. Εντάξει, ξέχασα να το αναφέρω αυτό. Πώς το ρωτάς? Μια χαρά Νικόλα μου, βασικά μια χαρά, Νικόλα μου, αν σε σύνδεα με ένα από τα άτομα που με βοηθούν τώρα που ξεκίνησα, γιατί και εγώ καινούριος είμαι, να χτίσω έξτρα πηγές εισοδημάτων, να σου δείξει και εσένα τι κάνουμε και εάν σε ενδιαφέρει και εννοείται αν πληρείς τα κριτήρια να σε βοηθήσει και εσένα. Θα ήσουν ανοιχτός να τα πείτε? Τούτο. Τώρα ξανά τα συγκεκριμένα 3 μηνύματα, ρε παιδιά, βγάλτε τα έναν screenshot. Εντάξει, είναι το πώς μιλώ εγώ σαν Κυριάκος. Εννοείται εσύ θα τα γράψεις όπως μιλάς εσύ. Αν ο Νικόλας, για παράδειγμα, ο Νικόλας, αν δείτε, μιλούμε με Greeklish. Ο Νικόλας είναι να τα γράψει σε Greeklish. Θα τα γράψει σε ελληνικά, γιατί είναι weird μετά. Μπορεί ο Νικόλας να μιλά, να είναι Ελλαδίτης, άρα δεν θα μιλάει με κυπριακή διάλεκτο, θα μιλάς με ελληνική διάλεκτο, κατανοητών. Και με αυτόν τον τρόπο είναι που κάνεις δωρεάν τα δίδακτρα σου μέσα στις επόμενες 15 ημέρες. Γιατί ρε παιδιά, τέλεια ξεκάθαρα. Τέλεια ξεκάθαρα. Εάν καμιστούν τη διαδικασία που είδαμε σήμερα και με φέρεις σε group chat με 15 άτομα, με τη διαδικασία που είδαμε σήμερα, ανεβάζοντας τα story που είδαμε σήμερα, δεν υπάρχει περίπτωση τουλάχιστον να κάνεις δωρεάν διδάκτρα. Γιατί ένας στους 7 είναι να κάνει εγγραφή στην Ακαδημία. Και όσοι ξεκινήσουν, θα τους καθοδηγήσω εγώ εκ μέρους σου. Δεν χρειάζεται να χάσεις χρόνο εσύ στην καθοδήγηση, να τους λύσεις απορίες, να τους λύσεις τι να διαβάσουν, τα calls, να τα κάνουν λέω για εσένα. Εσύ το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι τα 4 stories που είδαμε σήμερα. Περιμένεις 23 ώρες, στέλνεις τους στο μήνυμα 1 σε όλους όσους είδαν το story σου, το μήνυμα 2 σε όσους απάντησαν στο μήνυμα 1 και σε όσους απάντησαν θετικά στο μήνυμα 2 τους στέλνεις στο μήνυμα 3. Και όσοι σου πούν ναι στο μήνυμα 3, κάνεις group chat μαζί μου. Παιδιά, αυτά ο πλευράς μου. Συγχαρητήρια σε όλους που είστε μαζί μας και μην χάσεις την κλίση την οποία έχουμε αύριο η ώρα 8 το βράδυ με τον Matthew Cruz, λόγω του ότι αύριο θα εξηγήσουμε αναλυτικά την ψυχολογία για την επιτυχία και κάποιες πολύ σημαντικές ανακοινώσεις.
Okay. So, αύριο η ώρα 8 το βράδυ, ώρα Κύπρου Ελλάδος. Και το επόμενο call το οποίο θα έχουμε μαζί για affiliate το επόμενο Σάββατο η ώρα 2 το μεσημέρι. So, παιδιά, καλόν υπόλοιπον, ο Θεός μαζί σας και πάμε για δουλειά. Όσοι ανεβάσετε τα stories, στείλτε το Instagram σας στις συζητήσεις για να κάνουμε interact μαζί σας. Να σας κάνουμε like, reshare, γιατί αυτό θα σας βοηθήσει να πιάσετε και περισσότερα views. Καλή συνέχεια, ο Θεός μαζί σας και τα λέμε αύριο η ώρα 8.